Ωραία φίλε, το καλύτερο δόλωμα εδώ. Μικρά σαρδελάκια. Εντάξει, αυτά είναι πάρα πολύ μικρά. Είναι, άκου, αυτό εκεί, είναι γαργάνα. Πριν, ξέρετε τι είδα? Είδα μια σάλπα. Ναι, είδα σάλπα. Σκάλι τι είδα? Ψάρτης. Με την πετονιά μου. Και έχω ψαρέψει πάνω από 13 λαγοκέφαλους και μου έχουν σπάσει τα νεύρα. Θέλω να τους ανοίξω το στόμα, να τους ανοίξω, να το σπάσω έτσι. Μισώ τους λαγοκέφαλους δεν παιδιά, τους μισώ. Κάτσε, να δείξω την κάμερα, γιατί... Πού πήγες να το κάνω, μα εδώ ήτανε. Γι' αυτό είπα να γυρίσω την κάμερα. Να τώρα φαίνεται μια χαρά τα σαρδελάκια. Αυτά, ξέρετε σαρδέλες είναι. Αυτοί που δεν ξέρουν από ψάρεμα και αυτά, από ψάρια και αυτά, να ξέρετε ότι αυτά είναι σαρδελάκια. Τώρα δεν έχω φέρει απόχη, ούτε μπετονιά, ούτε καλάμι. Ήρθα για μοχίτο, όπως σας έδειξα και στα άλλα βίντεο. Και έχω πιάσει πάνω από 21 φορές. Αλλά τρώγονται, το ξέρω, αλλά εγώ δεν τα τρώω. Ξέρετε γιατί? Έχω φάει ψητά, αλλά μπορεί να είναι μολυσμένα εδώ από το λιμάνι. Είναι και λιμάνι εδώ, μην ξεχνάτε, με καράβια. Οπότε καλό θα ήταν να μην τα έτρωγα, γιατί ξέρετε τι, μπορεί να πάθαινα δηλητηρίαση, να έκανα εμετούς και άλλα πολλά. Μπορεί και να πάω στο νοσοκομείο από δηλητηρίαση, γι' αυτό εγώ δεν τα τρώω. Άμα δεν ήταν λιμάνι, άνεκα θα τα τρώγα. Στο τηγάνι, καθαρά, φρέσκα. Έχουμε κάτι εδώ. Τζίφος. Όχι και τζίφος. Κάτι έχουμε εδώ. Αυτό δεν είναι σαρδέλα. Σάλπα φαίνεται. Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Ήταν σαν δράκαινα, μπρο. Ήτανε... Πού να το περιγράψω τώρα, ρε. Δράκαινα μαζί με λοντόψαρο. Κάτι περίεργο. Δράκαινα μαζί με λοντόψαρο και... Σμέρνα, κάπως. Να σας το δείξω, αλλά δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Ούτε και εγώ τώρα, γιατί είμαι σε σκιά είμαι. Σκιά ενώ είναι βράδυ. Αυτό. Γεια. Από εδώ που είμαι εγώ. Αυτό είναι. Γεια. Θα στρολάρω τώρα. Θα σας δείξω λίγο αυτό που είδα. Ωραία. Ήταν ακριβώς, κάτσε, εδώ για να μην πέσω κιόλας, θα χαθεί η κάμερά μου. Εδώ ήταν ακριβώς. Εδώ. Κάτι ψάρια. Εντάξει, άχρηστα είναι μόνο για δόλωμα. Σιγά το πράγμα. Τα αυγά. Ζαργάνα, έλα εδώ. Ζαργάνα. Φύγετε σαρδέλες, φύγετε, δεν σας θέλω. Φύγετε. Άιντε, φύγετε. Τη ζαργάνα θέλω. Εδώ, ακούστε, να το ξέρετε κι εσείς όσοι ψαρεύετε, σαν εμένα. Ξέρετε ότι κάπου εδώ μπορεί να βρίσκεται, φαίνεται, κάπου εδώ μερικές φορές τα φώτα ή και να μην είναι φώτα, να ξέρετε, θα βρίσκεται μια πέρκα πάντα. Έχω δει... Γιο. Τα βλέπετε τα ψάρια λίγο. Γιο. 15% μπαταρία έχω. Οκ, δεν με νοιάζει. Τα είδατε. Γιο.
Πώς μας δόθηκαν έτσι. Μπα. Ρε, τι θα γίνει εδώ, δεν έχει τίποτα. Κάνα καθαρό ψαράκι. Καθαρό νομίζω ξέρετε τι λέω καθαρό. Καθαρό ξέρετε τι εννοώ. Καθαρό παιδιά εννοώ κάνα σάρπα, κάνα πέλκα. Δεν είναι, όχι καθαρά να τα έχεις βάλει σε πλυντήριο να είναι καθαρά. Όχι δεν εννοώ αυτό, είπαμε. Καθαρά είναι να είναι ωραία. Είναι ωραία τα ψάρια. Και γι' αυτό δεν τους αρέσει η πέλκα. Δεν έχω δει. Ξέρεις τι είδα τώρα. Θα καθίσω λίγο να πάω να δω τη Ζαλγάνο. Χάθηκε. Να είχε πάρει κι άλλος και να σας σηκώσει Ζαλγάνα. Κολοζαργάνα. Ξέρετε που την είδα. Εδώ την είδα, ακριβώς. Και να πηγαίνει προς τα μέσα. Αυτό. Τι άλλα πράγματα θα γίνουν σε αυτό το περίεργο λιμάνι. Τι άλλα πράγματα. Α, και πριν κλείσω. Ακούστε. Πριν κλείσω το βίντεο. Δεν είναι live, είναι βίντεο. Δεν κάνω εγώ live, κάνω βίντεο. Ωραία. Να ξέρετε το ψάρεμα το εμπνεύστηκα από τον Τους, από το Διονύση, κάποιους YouTubers γενικά. Γενικά. Και κάτι τελευταίο πριν κλείσω. Ένα γκάμπιζου εδώ στο λιμάνι. Ένα γκάμπιζου μεγάλο. Ακούστε, τα ψάρια που θέλω να σας δείξω στην κάμερα δεν φαίνονται εδώ. Φαίνονται. Δεν είμαι τυφλός. Δεν είμαι τυφλός, μην τα λέμε αυτά. Ενώ να τα λέμε τυφλός, συγγνώμη, εγώ βάζω το λόγο. Απ' τη χαρά μου που δεν τα βλέπω. Είναι και η πρώτη φορά που βλέπω. Έχω δει άλλες 5-6, αλλά λίγες και πάλι. Ξέρετε αυτό. Άμα έρχεται εδώ, στοιχεία, να ξέρετε θα δείτε πάρα πολλές πέλκες, ζαργάνες, αγριόσαλπες, λαβράκια, ξέρετε που έχει. Δεν ξέρω αν αυτό. Εκεί κάτω έχει, εκεί κάτω. Πού έχει κάτω, ακούστε τι μαγικό γίνεται. Ακούστε. Εδώ το λιμάνι συνδέεται, πάει κάπως έτσι, με τη θάλασσα συνδέεται. Και γι' αυτό θα έχει πάρα πολλές σαρδέλες. Ακούστε, οι λαγοκέφαλοι έχουν έρθει από τη διόρυγα του Σουέζ. Από εκεί έχουν έρθει οι καρκαλίδες. Άρα έχουμε πολλούς λαγοκέφαλους στην Ελλάδα. Αλλά πάρα πολλούς στα λιμάνια της Κρήτης. Και πάρα πολύ στη Θητεία και η Ράτη. Και πρέπει να προσέχετε. Δεν δαγκώνουνε, δεν θέλουν να τυχώρε. Δηλαδή δεν τους πειράζουν. Εντάξει, άμα νιώσουν επίθεση μπορεί να δαγκώσουν. Αλλά τα πιο επικίνδυνα είναι πρώτο, σμέρνα. Δεύτερο, λιοντόψαρο. Τρίτο, δράκαινα, τέταρτο, σκορπίνα. Λαγοκέφαλοι δεν έχουν μπει καν στα top με τα πιο επικίνδυνα πλάσματα στην Ελλάδα. Οπότε να ξέρετε να μην φοβάστε τους λαγοκέφαλους, να μην λέτε «Α, είναι λαγοκέφαλος, δεν θέλω να πείτε στη θάλασσα». Όχι, έχω δει άπειρες φορές, δεν μου έχουν κάνει απολύτως τίποτα.